Η επόμενη φορά που θα δείξουμε είναι το βασικό πέσιμο, το οποίο κάνουμε σε όλους τους Latin χώρους. Επομένως, αυτές οι οδηγίες που θα ακούσετε τώρα είναι πάρα πολύ χρήσιμες για να σβήνει σωστά το πέσιμο. Να μην ζορίζεται ούτε ο καβαλιέρος σηκώνοντας όλο το βάρος της δάμας και να μην ζορίζεται και η δάμα και να μην πονέσει η δάμα από μια κακή κίνηση του καβαλιέρου. 1, 2, 3, 5, 6. Θα φέρνουμε την δάμα απέναντί μας για να κάνουμε ένα open break. Στο open break ξεκινάμε και στρίβουμε λίγο τον καρπό της δάμας μετά την πρώτη αλλαγή με το 1. 1, 2, 3. Για να τη δείξουμε προς τα που θέλει να στρίψει. Χρησιμοποιούμε γενικότερα ευλίγιστα τα χέρια μας, αλλά ταυτόχρονα με λίγη δύναμη. Δηλαδή πρέπει και να αντιλαμβάνεται ο άλλος τι θέλουμε να κάνουμε και ταυτόχρονα να μην του πάμε το χέρι. Η δάμα αλλάζει το βάρος της στο αριστερό πόδι, ώστε να έχει ελεύθερο το δεξί να φύγει. Έτσι όπως την έχουμε μαζέψει εκεί μέσα, πρέπει να τονίσουμε ότι δεν καθόμαστε ακριβώς με την δάμα, αλλά καθόμαστε λίγο δίπλα της. Ετοιμαζόμαστε λοιπόν να τη σπρώξουμε αυτό το χέρι και να τη τραβήξουμε αυτό το χέρι για να την ξεδιλήξουμε στο πλάι μας. Όλη η κίνηση της δάμας θα γίνει πάνω σε μία ευθεία, σε αυτή που βρίσκεται στον άξονα του ζευγαριού αυτή τη στιγμή, προς τα δω. Η δάμα κάνει 3 βήματα. Πλάι, μαζί, πλάι. Και εδώ μπορεί να σηκώσει το χέρι του να χαϊδέψει τα μαλλιά και να κάνει κάτι όμορφο. Ο καβαλιέρος μπορεί απλά να στηριχθεί στο άλλο του πόδι και να τελειώσει την παλάμη με μια ένταση ή να κάνει κάποια αντίστοιχη πόζα όπως να το λέει εύκολα. Από αυτή τη στιγμή και μετά, μια πάρα πολύ σημαντική κίνηση είναι το πώς θα τραβήξουμε την δάμα μας. Για να γίνει αυτό σωστά, πρέπει να κάνουμε ένα μικρό ημικύκλιο του χεριού της δάμας όταν την τραβάμε και να βάλουμε αρκετή δύναμη για να δείξουμε ότι δεν θέλουμε να τη φέρουμε προς εμάς, αλλά ταυτόχρονα με το ημικύκλιο ότι θέλουμε να ξεκινήσει να στρίβει. Έτσι, και πάμε το χέρι μας στα πίσω. Ξαναδείχνω. Είναι τα βήματα της δάμας σε αυτό το σημείο με το ως εξής. Ξεκινάμε. 1, ρίχνω το βάρος στο αριστερό. 2, πατάω, στρίβω. 3 και 4. Στο 4, η δάμα πρέπει να αποκτήσει το πόδι της, πρέπει να προσγειωθεί δηλαδή ακριβώς ανάμεσα στα πόδια του καβαλιέρου. Όχι ανάμεσα στα πόδια του καβαλιέρου και μακριά, ανάμεσα στα πόδια του καβαλιέρου και κοντά. Είναι μια φιγούρα η οποία απαιτεί προφανώς σωματική επαφή. Συγκεκριμένα, μάλιστα, η δάμα πρέπει να καταλήξει με τη μασχάλη της να του πάει στο στέρνο του καβαλιέρου. Το χέρι της δάμας από εδώ πέρα θα πάει στο νόμο του καβαλιέρου. Ο καβαλιέρος θα φροντίσει να πιάσει τη δάμα από πίσω, αν είναι δυνατόν, από την πίσω της ομοπλάτη. Αυτό πιάσαμε είναι το εξής. Όταν ξεκινάει και στρίβει η δάμα, την πιάνουμε από εδώ και την φέρνουμε και την πηγαίνουμε μέσα στα αγκαλιά μας. Έτσι τώρα έχουμε απόλυτο έλεγχο της δάμας. Πώς θα κάνουμε τώρα το πέσιμο της δάμας? Πρέπει η δάμα, γι' αυτό βάζει το πλάι της πόδι, ακριβώς ανάμεσα στα πόδια του καβαλιέρου, πρέπει απλά να κάνει μια κατακόρυφη κίνηση και να στηρίζεται στο δικό της πόδι. Αυτό το οποίο βρίσκεται ανάμεσα στα δύο μας πόδια. Στο δεξί της πόδι και το αριστερό του πετώνει μπροστά. Η δάμα λοιπόν αφήνει το ένα πόδι να γλιστρήσει μπροστά, ο καβαλιέρος την στηρίζει τόσο λίγο που αρκεί, ακριβώς επειδή η δάμα στηρίζεται στο ένα της πόδι, αρκούν και 2 δάχτυλα για να στηρίξει τη δάμα. Δεν πρέπει δηλαδή το βάρος της δάμας να έρθει πάνω στον καβαλιέρο. Πρέπει να στηρίζεται στο δικό της πόδι. Επίσης, ο καβαλιέρος στηρίζει την δάμα στο λαιμό και στην ανώτερο τμήμα της πλάτης στον αφιένα για να μην την πονέσει, γιατί από το απότομο αυτή κίνηση μπορεί να βάλει τη δάμα πίσω να χτυπήσει. Προφανώς έχουμε ελέγξει που θα τη κάνουμε το πέσιμο για να μην υπάρχουν αιχμηρά αντικείμενα και να κινδυνεύει η δάμα μας. Ελέγχουμε λοιπόν την κίνηση, χαμηλώνουμε λίγο και ξανασηκωνόμαστε. Χαμηλώνουμε λίγο και ξανασηκωνόμαστε. Έτσι όπως ξανασηκωνόμαστε, στείλουμε την δάμα μας, τον έχουμε απέναντι όμου μας, παράλληλη, και την ξαναβάζουμε με μικρό πρόξιμο στο 1, 2, 3, 5, 6, 7. Όλη η φιγούρα του πεσήματος είναι μια φιγούρα η οποία μπορεί να γίνεται εκτός χρόνου, δεν έχει καμία σημασία να πατήσουμε τα βήματα της πάνω στον χρόνο, αρκεί όταν την τελειώσουμε, θα έχουμε στηθεί από το μικρό πεσήματάκι ο ένας βρέται τον άλλο, το σπρώξιμο που θα κάνει ο καβαλιέρος να ξαναγίνει πάνω στον χρόνο. 1, 2, 3, 5, 6, 7.